Λοιπόν, παιδιά, και όπως συνεχίζουμε το βίντεο, μπορείτε να δείτε εδώ ότι έχει μπει η πρώτη μπάρα μπροστά. Έχει βγει πολύ στιβαρή, παρόλο που δεν έχει κολληθεί. Να πω σε αυτό το σημείο κάποια πράγματα. Έχουμε βάλει πιο μεγάλη σωλήνα μπροστινή από το δικό μου, για να είναι πιο στιβαρό, πιο στιβαρή κατασκευή. Και θεωρώ αυτό είναι πιο σωστό. Και όπως μπορούμε να δούμε, συνεχίζει το πάνω κομμάτι, στο οποίο βασίζονται και το ψυγείο, σε βοήθεια και με την κάτω μπάρα, θα τα δείτε στη συνέχεια. Στηρίζονται τα φώτα, στηρίζονται οι καρδιές, η μάσκα. Πριν συνεχίσουμε όμως, να σας δείξω εδώ πέρα τι θα κάνουμε. Έχουμε φτιάξει αυτά τα πλακάκια, όπως είδατε. Σε αυτά τα πλακάκια άνοιξα μια τρύπα στη μέση και πέρασε ένα μπύρο, μια βίδα. Αυτό τώρα τι κάνει? Αυτό το πλακάκι με τη βίδα πάνω, όπως έχετε καταλάβει, πάει και ηλεκτροκολλείται εδώ. Είναι υπολογισμένα όλα, μετρημένα, να μην ενοχλεί το φτερό, τίποτα. Οπότε αυτό είπαμε κολλάει εδώ. Αυτό κολλάει εδώ, θα ηλεκτροκολληθεί εδώ, και στη μέση έχουμε κάνει την τρύπα λοιπόν, ώστε όταν έχουμε βγάλει την μπάρα και θέλουμε να την ξαναβγάλουμε, θα πηγαίνει, θα βρίσκει, είναι σαν οδηγός. Θα βάζουμε τρύπα, το μπύρο στην τρύπα, θα σιρταρώνει και μετά θα σιρταρώνει δηλαδή έτσι. Θα σιρταρώνει δηλαδή έτσι. Και όταν βγαίνει θα είναι έτσι. Ουσιαστικά αυτό είναι ένα μικρό βοήθημα και κατά δικιά μου άποψη θεωρώ ότι είναι και έξυπνο. Κάτι παρόμοιο πρέπει να κάνω και κάτω ή μπορεί να κάνω, θα δούμε. Απλά δεν μου δίνει χέρι κάτω, δεν είναι φτιαγμένο, είναι από το σασί του 30 και δεν μου δίνει χέρι να κάνω κάτι τέτοιο, όμως κάτι θα προσπαθήσω να κάνω. Τέλος πάντων, μην τα πολυλογούμε. Είναι ένα βοήθημα αυτό. Έχω φτιάξει και για την αριστερή πλευρά και για τη δεξιά. Είναι έτοιμα να σας τα δείξω όλα. Και συνεχίζουμε σιγά σιγά με διάφορα πλάνα που θα δείτε στη συνέχεια για την κατασκευή της μπροστινής μούρης, για την μπροστινή μπάρα. Θες να πεις κάτι στην κάμερα? Ναι, ότι υπάρχει ένα εργαλείο. Μόλις ήρθε και ο Παντελής. Υπάρχει ένα εργαλείο που λύνει όλα τα νούμερα. Όλα τα προβλήματα. Όλα τα νούμερα. Οξυμάδια, βίδες. Για να το δούμε. Τι είναι αυτό, πώς λέγεται αυτό? Αεροπόκλειτο. Και αεροπόκλειτο.
Λοιπόν παιδιά, και όπως μπορείτε να δείτε, κολληθήκανε και τα κάθετα, τα πλαϊνά. Έχουν ξεβιδώσει τις βιδούλες και πάμε τώρα να κάνουμε το πρώτο μας βγάλσιμο. Έχω πολύ αγωνία. Καλά. Εντάξει. Άνετο. Λοιπόν, παιδιά, όπως μπορείτε να δείτε και έπειτα από αρκετή δουλίτσα έχουμε φτάσει σε ένα καλό επίπεδο, σε ένα καλό σημείο, σε ένα καλό ποσοστό όπου κοντεύουμε να το τελειώσουμε. Είμαστε δηλαδή στο 70%, 80%. Όπως μπορείτε να δείτε, σήμερα ταιριάξαμε τη μάσκα επάνω, δεν είναι ολοκληρωμένη 100%, πρέπει να φτιαχτούν κάποιες βάσεις και από πάνω να κρατάνε τη μάσκα. Μπήκαν όμως τα φωτάκια, στη συνέχεια πρέπει να γίνουν και οι καλωδιώσεις για να ανάβουν. Θα βάλουμε μόνο τα μεσαία φώτα, μόνο τα κρινά φωτάκια. Κλείνει κατά ένα μεγάλο ποσοστό άψογα το καπό. Θεωρώ ότι κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό έχει βγει πολύ ίσια όλη η κατασκευή. Όπως είπα, τελειώνει η δουλειά. Μας μένει από σιδεροκατασκευές τώρα και σωληνώσεις μπροστά. Μένει να φτιάξουμε εδώ κάτω ένα χαμόγελο, το οποίο θα προστατεύει το ψυγείο που είναι ακριβώς από πίσω. Ίσως και κάτι από το μοτέρ. Μας ενδιαφέρει να προστατεύει το ψυγείο όμως κατά μεγάλο ποσοστό. Γιατί άμα καταλήξουμε να φτάσει αυτό που θα χτυπήσει στο κάρτερ ή στο βολάν, θα είναι αργά. Σε αυτή την κατασκευή έχει έρθει η βασική μπάρα πιο μέσα και προστατεύει το ψυγείο από μια εξωτερική σωλήνα. Έτσι το έχω δει και στο διαδίκτυο, ενώ στο δικό μου η κατασκευή είναι έτσι, δεν έχω βάλει σωλήνα εδώ δηλαδή. Χαμόγελο, εδώ έχω βάλει χαμόγελο. Χαμόγελα εγώ το έχω ονομάσει, νάτι. Στο δικό μου δεν έχω βάλει τίποτα. Πρέπει να βάλω και στο δικό μου. Βέβαια εγώ έχω θέματα με... είναι κατασκευασμένο να πηγαίνει έτσι.
Εδώ πέρα ήταν κατασκευασμένο, το έχω κατασκευάσει ώστε να μπαίνει το ψυγείο μπροστά. Δηλαδή να έχει ενδιάμεσο το ψυγείο, σε αυτό το χώρο μπαίνει, να έχει προστασία και μπροστά και πίσω, αλλά και μπροστά. Μην τα πολυλογώ. Έχει πολλή δουλειά. Όπως είπα και πριν, έχει βγει σε αρκετά μεγάλο ποσοστό ίσιο και καλό και καλομετρημένο και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, είμαι πολύ περισσότερο ευχαριστημένος στο δικό μου. Βγαίνει και μπαίνει πολύ εύκολα, κουμποτό δηλαδή. Πολύ ευχαριστημένος, ξαναλέω, γιατί θεωρώ ότι είχα κάνει την πρώτη μου πρακτική, το πρώτο σιδερένιο πλαίσιο, πώς να το πω τώρα, την πρώτη σωληνωτή μούρη, πείτε το όπως θέλετε, ή crash bar, δεν ξέρω τώρα, είναι συνδυασμός λογικά. Τέλος πάντων, το έχω κάνει στο δικό μου και στο δεύτερο τώρα εδώ πέρα έχει βγει αρκετά πιο μελετημένο και αρκετά πιο σωστό. Για το φίλο μας τον Τασούλη, ο οποίος θα ξεκινήσει και αυτός τώρα να κάνει τα παντελίκια του με ένα 2 λίτρο μότερ βέβαια, αλλά δεν έχει να λέει κάτι αυτό. Και θέλω τώρα, πριν συνεχίσω, εντάξει, δεν έχω να πω και πολλά, έτσι απλά σταμάτησα για να σας πω 2 λόγια, για να σας πω τι κάνουμε τώρα. Να σας δείξω λίγο πίσω, στο πίσω μέρος τι έχουμε φτιάξει. Και πηγαίνοντας κατά πίσω βλέπουμε το crash bar πίσω, αυτό λέγεται crash bar σίγουρα. Και κοιτάξτε τώρα, έχουν μπει 2 και 2 και έχει άλλη μία από κάτω. Πάμε να το σηκώσουμε τώρα σιγά σιγά. Κούμπησε και ξεκινάει και σηκώνει. Βλέπετε οι ρόδες είναι στον αέρα ήδη. Μια χαρά. Ντούκι. Να δείξουμε λίγο την κατασκευή εδώ μέσα, η οποία έχει βγει και αυτή πάρα πολύ ωραία και είμαι πολύ ευχαριστημένος. Η τρόμπα, εγώ ήθελα να πάει εκεί η τρόμπα, αλλά τέλος πάντων το φιλτράκι το οποίο δεν το έχουμε βάλει ακόμα, θα τελειώσει. Πώς θα πούμε η κατεύθυνση τώρα, out. Πάει εδώ. Εδώ θα πάει και θα φεύγει για μπροστά το ντεποζιτάκι του. Αφού το τελειώσουμε, του έχω πει θα του φτιάξω και μία μπάρα, θολόμπαρα πίσω, αλλά φτιαχτεί όχι αυτή την κόκκινη. Θα του φτιάξω μία, ώστε να έχει και ένα Χ, ένα Y, για να βιδώνει και σε αυτό εδώ το σημείο, το σημείο, στο σασί. Για να μειώσουμε το στρέβλωμα όσο γίνεται, και τώρα και θολόμπαρα να βάλεις, αντί να γυρνάει ο ένας στόλος, γυρνάει και οι δύο. Άμα του βάλεις και το Χ εκεί μέσα, θα είναι πιο στιβαρό. Βλέπουμε εδώ πολύ καλή κατασκευή και πολύ γερή. Ντούκι. Χειρόφρενο. Με Willwood τρόμπα. Willwood. Έχω και εγώ στο δικό μου το BMW, στο 30 εδώ. Παιδιά, αυτά σε γενικές γραμμές. Συνεχίζουμε να φτιάξουμε βάσεις για το ψυγείο, να μπει το ψυγείο στη θέση του, να μπει το βεντιλατέρ σε αυτό εδώ πέρα το σημείο, είναι μπροστινό, μπαίνει μπροστά το ψυγείο αυτό το βεντιλατέρ που έχουμε. Μικρόφωνο. Και προχωράμε. Το καπό δεν θα έχει, από ό,τι καταλαβαίνετε, πώς το λένε, για να σηκώνεται. Θα μπαίνει και θα βγαίνει το καπό. Όταν θέλουμε να βγει, θα βγαίνει, δεν θα σηκώνεται το καπό. Όπως και στο δικό μου άλλωστε. Όπως και στα περισσότερα αγωνιστικά, θεωρώ, πιστεύω. Τίποτα. Αυτά, παιδιά. Συνεχίζουμε με αφοσίωση, με υπομονή. Αυτά. Προχωράμε.